Πόρε καθήκη. Πόρε. Μαλάκα, τι ψόλα είναι αυτή. Ναι, θες να δεις τη δικιά μου όμως. Πώς είναι. Σιγά μην έχεις τόσο μεγάλη. Το λες επειδή φοβάσαι. Μαλάκα. Είναι τεράστια καταρχάς. Θα στη δείξω τώρα. Αλεξμένο. Έτσι ουλάκι. Μαλάκα, αυτή δεν μας καμίσει για τα καλά. Τι λέτε κι εσύ. Την έχω τεράστια. Θα δείτε τώρα καθήκια. Θα σας σκίσω αυτού. Τώρα σε γάμισε σένα. Πράσινο. Χλεμπόνι. Χλεμπόνι. Μην κλάρεις τόσο. Έβαλε χλεμπόνι. Κλάρι. Τι κλάρι. Εδώ είσαι μονάκι. Πίσω σου. Τι γίνεται ρε παιδιά. Τι. Πίσω σου μαλάκα. Τι έχει. Μαλάκα πίσω σου. Τι όχι. Πάρ' το σπέρμα. Πάρ' το σπέρμα μαλάκα. Στο πρόσωπο. Όχι. Μη μου χτύπας το γόνατο μαλάκα. Όχι. Μικρό ψώνι. Κοίτα τα πουτσα. Πώς παχαίνει. Σε κάνω κλαμπ σάντουιτς. Μαλάκα καλό. Το ξέρεις με το τετό. Αργισμένο. Όχι. Τι είναι αυτό. Προσχεύει ναι. Με χτύπησες. Ετοιμάσου να νιώσεις την ψαλάρα μου. Την ψαλάρα μου τώρα. Χίσια δευτέρου βαθμό. Τι στο διάλογο. Τι γίνεται. Θα δεις τώρα. Δεν βλέπω. Τόσο γάματα που τυφλάνουν. Τι πω, μεγαλώνει η ψάλα μου. Όχι. Τώρα θα δεις μουνί. Όχι, γιατί το κάνεις αυτό. Τι γίνεται. Τι γίνεται μικρέ. Μικρό ψόλι. Τρέχα. Να μας πιάσει. Φύγαμε όλοι από τώρα. Μπαμπά. Κάτι ένιωσα. Μουνό πάνω, φύγε τώρα. Μουνό, θα το πω στη μάνα σου, φύγε. Κατάλαβες. Σκάσε ρε ψελαρχίδι. Μαρακημένο τι. Μαλάκα. Έγινα μεγάλο ψάλης. Βλέπεις τα χείλια του αράπη. Τώρα θα νιώσει και την ψωλή του. Άγια μου χαρίδα. Τι είναι αυτό. Μαλάκα, είναι πουτσάρας τελείως. Μαλάκα, τι πουτσα είναι αυτή. Πρώτη φορά βλέπω τόσο μεγάλη. Τόσο μεγάλη, Το ξέρω, θα σου άρεσε και εσένα μικρή. Και ξέρεις, μου αρέσουν και ξανθιές. Ο άντρας σου, εντάξει, μικρό πουτσα είχε, αλλά είχε ωραία γεύση. Τι κάνει και ο μαλάκας, την παίζει με ηλεκτρισμό. Έβαλε λιμπαντικό. Ναι, όπως το πες, τριπλωμάτι. Τι ποτέ αυτή. Θες να την κλέψεις.